Καλημέρα, παιδιά, καλημέρα, αγαπητοί εκπαιδευτικοί. Με μεγάλη ικανοποίηση βλέπω συνεργατικές δράσεις σχολείων από όλη την Ελλάδα. Είναι ένα δίκτυο που το έχετε δημιουργήσει. Είναι ένα λαμπρό παράδειγμα που η Γενική Γραμματεία Θρησκευμάτων του Υπουργείου μας το στηρίζει θερμά. Το αποδεικνύει και η παρουσία της κυρίας Κεραμίδα. Αγαπητά στελέχη εκπαίδευσης και διοργανωτές. Σας ευχαριστώ για την ιδιαίτερη αυτή πρόσκληση σε μια διαδικτυακή εκδήλωση μνήμης και ελπίδας ότι η ιστορία διδάσκει, αφυπνίζει και εμπνέει. Αξιότιμη κυρία Μάτσα, είναι τιμή μου να συμμετέχω σε αυτή την εκδήλωση όπου θα μοιραστείτε μαζί μας τη δική σας οικογενειακή ιστορία, τη δική σας προσωπική μαρτυρία. Στέκομαι με σεβασμό και βαθιά εκτίμηση στο πρόσωπό σας και σας ευχαριστώ για την παρουσία σας. Η 27η Ιανουαρίου, η Διεθνής ημέρα μνήμης των θυμάτων του Ολοκαυτώματος, είναι η αφορμή που μας κάνει να αναλογιζόμαστε κάθε μέρα τι είδους κόσμο επιθυμούμε για εσάς, τα παιδιά μας. Στην καρδιά της Ευρώπης διατελέστηκε ένα έγκλημα κατά της ανθρωπότητας, κατά της αξιοπρέπειας του ανθρώπου και κατά του σεβασμού της ζωής των άλλων. Ένα έγκλημα απέναντι στη διαφορετικότητα, την πίστη σε άλλη θρησκεία, την καταγωγή. 6 εκατομμύρια Εβραίοι, άνδρες, γυναίκες, ηλικιωμένοι, βρέφοι, χάθηκαν σε αυτό το έγκλημα με μόνο κριτήριο τη θρησκεία τους, μόνο επειδή ήταν Εβραίοι. Ανάμεσά τους και 1 εκατομμύριο παιδιά. Αυτοί οι συγκλονιστικοί αριθμοί δεν μπορούν να αποτυπώσουν πλήρως την καταστροφή, την ΣΟΑ των Εβραίων. Ανάμεσα σε αυτούς που οδηγήθηκαν στα στρατόπεδα του θανάτου από όλη την Ευρώπη, 67.000 ήταν Έλληνες, στην πλειοψηφία τους Εβραίοι, αλλά και χριστιανοί Ορθόδοξοι που συνελήφθησαν για αντιστασιακή δράση ή γιατί βοήθησαν Εβραίους συμπολίτες τους να διαφύγουν. Αγαπητά παιδιά, είναι δική μας ευθύνη μέσω της παιδείας να σας προετοιμάσουμε για να αρθώσετε λόγο και να αναλάβετε πρωτοβουλίες ως υπεύθυνοι και ενεργοί πολίτες που θα διαμορφώσουν το μέλλον τους και τον κόσμο με σεβασμό στα ανθρώπινα δικαιώματα, με την οικοδόμηση θετικών και υγιών διαπροσωπικών σχέσεων σε τοπικό, εθνικό, ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο, με ατομική και συλλογική ευθύνη, κοινωνική συμμετοχή και δράση, κριτική σκέψη και διάλογο, συνεργασία και αμοιβαιότητα, σεβασμό στη διαφορετικότητα, ανεκτικότητα, δικαιοσύνη και αλληλεγγύη. Με εφόδια μας τη γνώση, την ιστορική μνήμη, τη μελέτη και τη διδασκαλία των γεγονότων, πρέπει να αποτρέψουμε να επαναληφθούν παρόμοιες φρικαλαιότητες. Όλοι οι άνθρωποι πρέπει να ενώνονται τη στιγμή που υπάρχει κίνδυνος. Όταν κινδυνεύει μια ομάδα, κινδυνεύουμε όλοι μας. Η εκπαίδευση σχετικά με το ολοκαύτωμα εξακολουθεί να αποτελεί βασικό στοιχείο για την οικοδόμηση μιας φιλελεύθερης, υγιούς και ασφαλούς παγκόσμιας κοινωνίας. Και είστε εσείς οι μαθήτες και οι μαθητές που παίρνετε τη σκητάλη της μνήμης για να την περάσετε στους επόμενους. Αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους όσοι εργάστηκαν για τον ανώτερο αυτό σκοπό. Είστε ένα φωτεινό παράδειγμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα να δώσω το λόγο σε εσάς. Η κυρία Κεραμίδα είναι η Διευθύντρια του Γραφείου του Γενικού Γραμματέα Θρησκευμάτων κ. Καλατζή. Εγώ δεν θα ήθελα να πω τίποτα παραπάνω. Νομίζω είπα κάποια πράγματα για τον κύριο Μάτσα, το οποίο είναι και το πιο σημαντικό. Να ευχαριστήσω την κυρία Μπατίνου που είναι μαζί μας και είναι πρόθυμη να εξηγήσει και στα παιδιά κάθε πορεία που έχουν σχετικά με το θέμα της ημέρας, που είναι τα κρυμμένα παιδιά. Και κλείνοντας, να ευχαριστήσω την κυρία Ανδρέου, που δημιούργησε είχε την ιδέα του Padlet, την κυρία Αντωνίου, την κυρία Μπενέκου, τον πατέρα Αλέξιο, που είχαν την πρωτοβουλία της δημιουργίας ενός δικτύου, το οποίο ξεκινάει σήμερα με τον κύριο Μάτσα και ευελπιστούμε ότι θα συνεχίσει και θα επεκταθεί σε όλα τα σχολεία της Ελλάδος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας και την προσπάθειά σας. Κάνετε πάρα πολύ μεγάλο έργο και είναι πολύ σημαντικό. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Να συνεχίσω με την Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας, τον κύριο Σαβελίδη και τον κύριο Σολομών. Θέλατε να πείτε δύο λόγια πριν ξεκινήσουμε? Πάντως, παρόλα αυτά, θέλω να συγχαρώ όλους τους συντελεστές του σημερινού φόρουμ, με πρώτο από όλους τον κύριο Μάτσα, τον προσκεκλημένο μας, αλλά θα ήθελα να τονίσω και την σπουδαία συνεισφορά εδώ της δικιάς μας, της κυρίας Ανδρέου της Ελένης, η οποία είναι και η ψυχή όλης αυτής της εκδήλωσης, αυτής της δράσης, θα έλεγα, γιατί είναι κάτι παραπάνω. Λοιπόν, θα τονίσω τα λόγια μας του επισκόπου μας εδώ, του Σεβασμένου του Μητροπολίτη Δημητριάδος του Ιγνατίου, ο οποίος πάντοτε τονίζει αυτό το γνωστό, αλλά από τα χείλη του έχει μια άλλη έκφραση,
αυτό το γνωστό το ποτέ ξανά. Ποτέ ξανά για κανέναν. Ποτέ ξανά για κανέναν άνθρωπο. Γιατί ο άνθρωπος είναι εικόνα του Θεού, όπως μας θυμίζει συνεχώς ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας. Λοιπόν, ποτέ ξανά, συγχαρητήρια σε όλους τους μαθητές, συγχαρητήρια σε όλους τους συναδέλφους που δημιούργησαν που δημιούργησαν αυτή τη δράση. Λοιπόν, καλή επιτυχία στις εργασίες. Ο κύριος Μάτσας, εντάξει, γνωρίζετε και τα παιδιά ότι είναι ένα διακεκριμένο μέλος της ραδικής κοινότητας, ιδρυτικό μέλος του Υπηρεσίου εδώ πέρα. Η οικογένειά του έχει μια μεγάλη παρακαταθήκη στην μου. Σήμερα είναι εδώ πέρα για να μας αφηγηθεί τα δικά του βιώματα. Κύριε Μάτσα, σας ακούμε. Ο λόγος σε εσάς. Εγώ μεγάλωσα σε μία οικογένεια η οποία μου έδωσε την αίσθηση της αγάπης, της ζεστασιάς και της παιδικής θαλπορής. Μέχρι κάποια στιγμή που όταν ήμουνα σε ηλικία 2-3 ετών περίπου, είδα ξαφνικά να αλλάζει όλη αυτή η ατμόσφαιρα και να γίνεται αγχώδης, φοβερά, θα έλεγα φοβισμένη, και ένα πρωί αισθάνθηκα τη μητέρα μου να ετοιμάζει κάποιες βαλίτσες, να κλείνει τα παντζούρια, να κλείνει τα παράθυρα, να με παίρνει στην αγκαλιά της και βγαίνοντας από το αυτοκίνητο, από το σπίτι μας, να μπαίνουμε σε ένα καμιόνι προς άγνωστη κατεύθυνση. Όπως ανεκάλυψα εκ των υστέρων βέβαια, λίγες μέρες πριν είχε φύγει ο πατέρας μου με αυτό το καμιόνι για έναν προορισμό που επρόκειτο να συναντηθούμε. Η μάνα μου έλεγε καθοδόν ότι όταν μας σταματάνε το καμιόνι για έλεγχο δεν θα λες το όνομά σου, δεν θα μιλάς τίποτα, γιατί φοβόταν μήπως μιλήσω και προδώσω την ταυτότητά μας, διότι η κατοχή ήταν βέβαια για όλους τους Έλληνες, αλλά ιδιαίτερα επικίνδυνη για μας που είχαμε μια καταγωγή εβραϊκή. Εγώ, ενώ λεγόμουν Σαμουήλ Μάτσας, είχα γίνει Γεράσιμος Παπαδόπουλος. Η μάνα μου, από ό,τι λεγόταν Μαργαρίτα Μάτσα, είχε γίνει η Ελένη Παπαδοπούλου και ο πατέρας μου Γιώργος Παπαδόπουλος. Έτσι λοιπόν φοβόταν η μάνα μου μήπως πω το δικό μας όνομα. Και όταν σταμάταγαν οι Γερμανοί το αυτοκίνητο και μας έλεγαν παπίρ, τα χαρτιά μας, η μάνα μου πάταγε το πόδι και μου έλεγε μη μιλάς και έδειχνε τα χαρτιά της. Και έτσι μετά από 2-3 μέρες φτάσαμε σε ένα ορεινό χωριό της Ευρυτανίας όπου είχε φροντίσει η γραμματεύς του πατέρα μου να κρυφτούμε σε αυτό το χωριό, φυγαδευμένοι από την Αθήνα, με τα ψεύτικα ονόματα αυτά που μας είχε δώσει ο αείμνηστος Έβερτ με τις ταυτότητες που μας είχε εφοδιάσει. Πήγαμε λοιπόν στο χωριό αυτό, φτάσαμε μετά από 3 μέρες στο Δίκαστρο, ένα ορεινότατο χωριό της Ευρυτανίας. Εκεί ψάχναμε ένα σπίτι Βλάχου ονόματι, Γεώργιου Βλάχου, όπου θα κρυβόμασταν και θα περνάγαμε τα χρόνια αυτά της κατοχής. Λίγο πιο κάτω συναντάμε τον πατέρα μου, οπότε μας αναγνωρίζει
και τρέχει στην αγκαλιά μας αγκαλιάζει και μας οδηγεί στο σπίτι των Βλάχων. Εκεί βεβαίως συναντήσαμε μία γυναίκα, την Αθηνά Βλάχου, και έναν κύριο, τον Γιώργιο Βλάχο, που μας αγκάλιασαν, μας φιλοξένησαν και ομολογώ ότι άρχισε πάλι να ξαναβρίσκει η οικογένειά μας αυτή την φιλική και συναισθηματικά ατμόσφαιρα που είχε και πριν από το ξεσηκωμό μας από το σπίτι της Αθήνας. Η οικογένεια Βλάχου είχε και μία κόρη η οποία ήταν συνομήλικη μου, την Ειρήνη Βλάχου, και είχαμε γίνει πολύ φίλοι και βεβαίως όταν έκανα κάποια αταξία μου έλεγε χαρακτηριστικά «Μάκη σου λέω». Αυτό το «Μάκη σου λέω» έχει σημασία, γι' αυτό το τονίζω. Λοιπόν, περάσαμε έτσι περίπου ένα χρόνο στο σπίτι της. Βέβαια ανταρτοκρατεί όλη αυτή η περιοχή και το βράδυ εγώ ήμουνα στην αγκαλιά των ανταρτών, στα πόδια των ανταρτών, όπου με γέμιζαν ψήρες και μετά ο πατέρας μου έπαιρνε από τη λάμπα του πετρελαίου λίγο πετρέλαιο και μου έτσεβε το κεφάλι για να φύγουν οι ψήρες. Εν πάση περιπτώσει, πέρασε ένας χρόνος περίπου υπό αυτά στα ευχάριστες συνθήκες. Όταν μάθαμε ότι έρχονται οι Γερμανοί να μας καταλάβουν το χωριό αυτό. Οπότε αναγκαστήκαμε όλοι οι συγχωριανοί του χωριού να σκεφτούμε τι πρέπει να κάνουμε. Οι μισοί είπανε εμείς δεν μετακινούμεθα από το χωριό αυτό, οι άλλοι μισοί είπανε πρέπει να φύγουμε. Και ξεκινήσαμε λοιπόν μια ομάδα ανθρώπων συγχωριανών και εμείς να φύγουμε προς άγνωστη κατεύθυνση. Μπροστά πήγαινε ο παπάς της ενορίας εκεί, ψέλνοντας και δίνοντας κουράγιο στο πίμνιό του, και πίσω εμείς με τα πόδια και με τα 2-3 μουλάρια που ήταν φορτωμένα με τις προμήθειες και που με βάζανε φιλοξενούμενον εμένα στα μουλάρια, γιατί ήμουνα μικρός, για να με προσπαθήσουν να με βοηθήσουν να ξεκουραστώ λιγάκι κτλ. Θυμάμαι το Σπερχιό τον περάσαμε γύρω στις 30 φορές πάνω κάτω και οι σόλες του πατέρα μου από τα παπούτσια είχαν ξεκολλήσει από τα νερά και τους έδαινε τις σόλες με υφασμάτινες επιδέσμους, με υφασμάτινους επιδέσμους. Και μου έδινε κουράγιο και εγώ του χαμογελούσα για να συναίσθητα, για να του δίνω και αυτού κουράγιο. Μέχρι που φτάσαμε φιλοξενούμενοι τα βράδια από σπίτια διάφορων χωριών στο Καρπενήσι. Από το Καρπενήσι, στο Καρπενήσι μείναμε περίπου 2 εβδομάδες, 3 εβδομάδες, οπότε ξαφνικά ακούμε τις καμπάνες να χτυπάνε χαρμόσυνα και μάθαμε ότι οι Γερμανοί είχαν φύγει από την Ελλάδα, αρχίσαν να οπισθοχωρούν και είχε λήξει η ταλαιπωρία αυτή. Οπότε εμείς συγκεντρωθήκαμε και είπαμε πώς μπορούμε να γυρίσουμε πίσω στην Αθήνα. Έρχονταν κάτι εγγλέζικα φορτηγά και παρελάμβαναν όσους φιλοξενούντο εκτός Καρπενησίου. Και έτσι σε ένα από αυτά τα φορτηγά
μπήκαμε κι εμείς και μετά από 3 μέρες περίπου φτάσαμε στην Αθήνα αδέκαροι, ρακένδυτοι, πεινασμένοι και είπαμε τώρα από την αμμόνια που μας άφησε το φορτηγό πού να πάμε. Και λέει ο πατέρας μου ας πάμε στο σπίτι μας. Πάμε στο σπίτι μας, κουτσά στραβά, απήχε από την Ομόνια περπατώντας 1 ώρα, 1,5 ώρα και χτυπάμε το κουδούνι. Ορίστε λέει ήρθαμε στο σπίτι μας, ποιοι είστε εσείς? Του λέμε εμείς είμαστε οι ιδιοκτήτες του σπιτιού. Μα εμείς είμαστε οι ιδιοκτήτες, δεν ξέρουμε κανέναν και μας κλείνουν την πόρτα. Κατάφατσα. Τα σπίτια αυτά είχαν πουληθεί από τους Γερμανούς σε διάφορους ανθρώπους οι οποίοι βεβαίως δεν ξέρω είχαν πληρώσει τα αντίτιμα, δεν ξέρω πώς είχαν πάρει ορισμένα χαρτιά ιδιοκτησίας. Δεν ξέρουμε τι να κάνουμε εκείνη την ώρα και καταφεύγουμε στο σπίτι της γραμματέως του πατέρα μου που μας είχε φυγαδεύσει στο χωριό το Ορεινό. Η Πιπίτσα Παπαϊκονόμου, η γραμματεύς του, είχε μια θεία και μια μάνα, ένα δωμάτιο κοιμόντουσαν οι 2 και η Πιπίτσα μαζί, 3, και το δεύτερο δωμάτιο είχε μια Παναγία, την Παναγία τη Γλυκοφιλούσα, που είχε ένα είδος εκκλησίας διαμορφώσει το δωμάτιο αυτό και κάθε εβδομάδα έκανε και παρακλήσεις. Ερχόταν και ο παπάς της γειτονιάς και έψελνε και μαζευόταν και κόσμος. Εμάς μας έβαλε και μας έστρωσε στο δωμάτιο της Παναγίας. Εκεί περάσαμε λίγες μέρες όπου μάθαμε ότι είχε επιστρέψει και ο παππούς μου και είχε φιλοξενηθεί στο σπίτι του από τους καινούριους ιδιοκτήτες μέχρι ότου να αποκατασταθούν τα πράγματα με ένα νομοσχέδιο του κράτους που απέδιδε τα σπίτια των εκδιωχθέντων από τους Γερμανούς Εβραίων σε εμάς, δηλαδή στους παλιούς ιδιοκτήτες, και έτσι φιλοξενηθήκαμε στο σπίτι του παππού μου μερικούς μήνες μέχρι ότου καταφέρουμε να πάμε στο σπίτι μας. Άρχισε ένας αγώνας αναδημιουργίας, το εργοστάσιο παραγωγής των δίσκων είχε κλείσει και είχε γίνει εντωμεταξύ εργοστάσιο επιδιόρθωσης αυτοκινήτων των Γερμανών. Ο πατέρας μου δεν είχε δουλειά, έκαναν μια πρόχειρη δουλειά με τον παππού μου σε υφάσματα και ξεκίνησε η αναδιοργάνωση της οικογένειας μέχρι ότου καταρθώσει το εργοστάσιο της παραγωγής δίσκων να ανοίξει πλέον και να πάει και ο πατέρας μου τη μισή μέρα εδώ, τη μισή μέρα εκεί και να αρχίσει η αναδιοργάνωση. Αυτή ήταν μια ταλαιπωρία 4-5 ετών όπου ξεκίνησε πλέον η αναδημιουργία μας και η επανένταξή μας στην κοινωνία των Αθηνών. Αυτή είναι εν συντομία η ιστορία μου σαν παιδί της κατοχής και σαν παιδί που ταλαιπωρήθηκα μεν αλλά επέζησα. Αναδημιουργήθηκα και δόξα τω Θεώ, μεγαλοδύναμος Θεός μας βοήθησε όλους και όταν ο πατέρας μου πέθανε με είδε και μένανε να δημιουργώ και να επιτυχάνω στη ζωή. Αυτή είναι. Σας ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να την μεταφέρω σε εσάς όλους και στα παιδιά που με ακούνε. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Ξέρω ότι και για προσωπικά μιλώντας ότι δεν θα έχω στη ζωή ευκαιρίες να ακούσω ιστορίες και βιώματα σαν τα δικά σας και γι' αυτό είμαι πολύ τυχερή και τα παιδιά εδώ.
θέλω να πω ότι αν κάποιο σχολείο, κάποιο παιδί έχει κάποια απορία, σηκώνει χεράκι για να δώσω το λόγο. Αν έχουμε κάτι από το γυμνάσιο της Λέρο του Βόλου, αν θέλει κάποιο παιδί, αν θέλει από το γυμνάσιο, από το Λύκειο Ημιτού, από το γυμνάσιο της Άρτας, ναι, ευχαριστώ. Ωραία. Έχω εδώ πέρα μία ερώτηση από μία μαθήτρια. Ναι. Καλημέρα και από μένα. Εγώ ήθελα να ρωτήσω, καλημέρα σας. Επειδή αναφέρατε μια κοπέλα στην οικογένεια Βλάχου που σας φιλοξένησαν. Κρατάτε ακόμα επαφές, τι νιώσατε οικογενειά? Να σας πω την ιστορία αυτή, τη συνέχεια. Είμαι σε μια έκθεση βιβλίων μετά από χρόνια, ενώ τα πρώτα χρόνια βαστούσε μια επαφή. Η οικογένεια Βλάχου ήταν αριστερή, είχε διωχθεί από τότε από τις αρχές, είχαν πάει σε εξορία, η μία κόρη μεγάλη είχε πεθάνει στην Πολωνία κτλ. Και είχαμε χαθεί. Και κάποια στιγμή βρισκόμαι σε μία έκθεση βιβλίου και περιεργάζομαι το βιβλίο αυτό και αισθάνομαι κάποια κυρία να έρχεται δίπλα μου και να με κοιτάζει. Την κοιτάζω κι εγώ, δεν την αναγνωρίζω και μου λέει, είστε ο Μάκης Μάτσας? Ναι, λέω. Είμαι η Ειρήνη Βλάχου, μου λέει. Αμέσως δεν κατάλαβα, μετά από τόσα χρόνια, 30 χρόνια περίπου, ποια είναι η Ειρήνη Βλάχου. Και την ξανακοιτάζω, οπότε μου λέει, Μάκη σου λέω. Οπότε έρχεται στη συνείδησή μου όλη η ιστορία της διαβίωσής μου στην οικογένειά της. Την παίρνω στην αγκαλιά μου, τη φυλάω και από τότε γίναμε αχώριστοι και αυτή έχει κατορθώσει με τον άντρα της και τα παιδιά της και έχει έναν από τους μεγαλύτερους εκδοτικούς οίκους στην Αθήνα. Μέλισσα. Τη Μέλισσα. Με πολύ γνωστή εκδοτική εταιρεία. Αυτή είναι η ιστορία, γι' αυτό σας είπα, το Μάκη σου λέω έχει σημασία να το θυμηθείτε. Γιατί το Μάκη σου λέω ήταν το σήμα κατά τεθέν. Ρωτήσατε και για την διάκριση της οικογένειας ως δίκαιη των εθνών. Βεβαίως. Προσπάθησα και η οικογένεια Βλάχου ανεδείχθη στους δικαίους των εθνών. Βεβαίως. Μετά από χρόνια έγινε μια ειδική τελετή στο Μουσείο Ακροπόλεως και ανεκηρύχθησαν δίκαιοι των εθνών. Βέβαια. Και υπάρχει πλάκα στο Ισραήλ με τα ονόματά τους και με την συμβολή τους στη διάσωση μιας οικογένειας εβραίων. Βέβαια. Σας ευχαριστώ την μαθήτρια αυτή που μου έθεσε και μου υπενθύμισε την ερώτηση, γιατί ήταν σημαντικό να σας το πω. Βέβαια. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση, κυρία Αντωνίου, κύριε Μαρούγκα από Λέρο, κυρία Μπενέκου από Αθήνα. Έχουμε μία ερώτηση εμείς από το πρώτο γέλ Μητού. Ναι. Έχουμε ένα παιδί εδώ πέρα που ρωτάει πώς έβλεπαν τους Έλληνες Εβραίους στην εποχή εκείνη στην κατοχή και αν θεωρείτε ότι έχει αλλάξει η κατάσταση σήμερα. Κοιτάξτε να δείτε. Από ότι βέβαια δεν μπορώ να πω ότι έχω ιδία αντίληψη, διότι ήμουν παιδί 3-4 ετών την εποχή εκείνη, 5 ετών. Αλλά από ότι αντελήφθηνε εκ των υστέρων, πάρα πολλοί ήταν αυτοί οι οποίοι βοήθησαν αφάνταστα τους Εβραίους, Έλληνες Εβραίους, και παραδείγματα έχουμε από τη Ζάκυνθο που όταν κλήθησαν να καταδώσουν τους Εβραίους, πήγε ο αρχιερέας της Ζακύνθου με τον πρόεδρο, τον δήμαρχο,
και είπανε τα ονόματά τους. Και καταλαβαίνετε ότι αφοπλίστηκαν οι Γερμανοί όταν είδανε δύο σημαντικούς άρχοντες του Ζακίνθου να δηλώνουν ότι οι Εβραίοι είναι μόνον αυτοί. Επίσης έχουμε πολλά άλλα περιστατικά που αυτοθυσιάστηκαν χριστιανοί Έλληνες για να σώσουν Εβραίους, όπως και έχουμε και άλλα μαύρα παραδείγματα ανθρώπων που προσπάθησαν να καταχραστούν τις περιουσίες κτλ. Αλλά αυτά είναι ανθρώπινα. Πάντοτε. Κάποιο άλλο σχολείο υπάρχει? Δεν σας ακούω. Κυρία Αντωνίου, μας ακούτε? Υπάρχει κάποιο πρόβλημα λίγο με τη σύνδεση στην Άρτα. Ωραία, να δώσω το λόγο στον κύριο Σολομών, αν θέλει να μας μιλήσει ως πρόεδρος της Εβραϊκής Κοινότητας Βόλου. Ελάτε λίγο. Ναι. Λίγο πιο δυνατά. Λίγο πιο δυνατά. Που δουλέψε για να πραγματοποιηθεί αυτή η εκπομπή, ιδιαίτερο βέβαια τον Διευθυντή Δευτεροβάθμιας κύριο Σαφελίδη και την κυρία Φασουράκη, καθώς βέβαια την κυρία Αντρέου. Έχουμε την ευτυχία να έχουμε εδώ τους παράγοντες της δευτεροβάθμιας που φροντίζουν να κάνουν συνεχώς εκδηλώσεις για να προβάλλουν το ολοκαύτωμα. Νιώθουμε ευτυχείς. Θα ήθελα να πω επίσης ότι παρόμοια ιστορία με τον κύριο Μάτσα και η οικογένειά μου. Καταφύγαμε σε ένα χωριό στο Δημήνη, τον πατέρα μου από Σολομό τον φωνάζαν Γιάννη και εμένα Μαρσέλ, από Μαρσέλ Νίκο. Αυτά μάλιστα τα ονόματα παραμείναν και μετά. Τον πατέρα μου εξακολουθούσαν να το λένε Σολομογιάννη και εμένα όλους τους φίλους που τους λέγανε Νίκο ανταλλάσσαμε ευχές σαν ότι ήμουνα και εγώ Νίκος. Επίσης θέλω να πω, για να μην σπαταλώ τον χρόνο, ότι από ανέκαθεν ο Βόλος είχε ανθρώπους που σώσαμε. Είχαμε τον Μητροπολίτη Ιωακήμ, ο οποίος το προστάτησε, τον γερμανό πρόξενο του Σέφελ και άλλους παράγοντες, δήμαρχο, ληξιαρχείο, αστυνομία. Αντίθετα με άλλες πόλεις, χαρακτηριστικά θα αναφέρω την Κέρκυρα, όπου εκεί μεταχειρίζονταν από τους Εβραίους. Ο Βόλος γι' αυτό είχε τη δημοκρασία γενικά, λόγω από αυτό που ανέφερα, και τις μικρότερες απώλειες από όλη την Ελλάδα, 26% έναντι του μέσου όρου 87%, και βεβαίως εξαιρείται η Ζάκυνθος, που εκεί σωθήκαν όλοι οι Εβραίοι του νησιού, λόγω της μεγαλειώδους ενέργειας που είχε κάνει ο τότε δήμαρχος Καρέρ και ο Μητροπολίτης Χρυσόστομος. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Εκείνο που θέλω να πω, όταν ήμουν το τελευταίο, 1,5 χρονών, διέφυγα την προσοχή της οικογένειάς μου και μου έμεινε το αποτύπωμα της κατοχής εδώ από ένα τραύμα σοβαρό που είχα. Σας ευχαριστώ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Και μάλλον να δώσω το λόγο στο τέλος στον πατέρα Αλέξιο Αρώνη να μας μεταφέρει το μήνυμα του Μητροπολίτη της Κινίας και να κλείσουμε αυτή την εκδήλωση. Καλημέρα σε όλους, μεταφέροντας τις αρχιερατικές ευχές και τις πατρικές ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Μεσσηνίας κυρίου Χρυσοστόμου. Με ιδιαίτερη χαρά και αισθήματα ικανοποίησης χαιρετίζουμε όλη αυτή τη δράση, μια ακόμα δράση ενός δικτύου σχολείων από όλη την Ελλάδα, που μέσα από αυτό ενώνει τις φωνές των μαθητών και μέσα από δημιουργικούς τρόπους δεν λησμονεί, δεν ξεχνά. Σήμερα και εμείς
Με αφορμή τη Διεθνή ημέρα μνήμης του Ολοκαυτώματος, στο Γραφείο Νεότητας Ιεράς Μητροπόλεως Μεσσηνίας συμμετέχει και τιμά όλους αυτούς που θυσιάστηκαν εξαιτίας της μυσαλλοδοξίας και του φανατισμού. Και όπως έχει λεχθεί, η μεγαλύτερη και πολυτιμότερη κληρονομιά του ανθρώπινου γένους είναι η μνήμη. Είναι η επένδυση ήθους στο χρόνο. Αξίες που οφείλουμε, παιδιά, σαν άνθρωποι να καλλιεργούμε καθημερινά. Και ήλθατε και εσείς, κύριε Μάτσα, με όμορφο τρόπο να μοιραστείτε κοντά μας εδώ με τους μαθητές και συμμαθήτριες που εργαζόμαστε στο να διδαχθούμε με τον σεβασμό και τις αξίες της ζωής. Πραγματικά σας ευχαριστούμε, γιατί γίναμε κι εμείς μέτοχοι και συμπαραστάτες, αλλά και αγγελιοφόροι σε ό,τι αποκομίσουμε σήμερα από εσάς. Οφείλουμε να ευχαριστήσουμε θερμά για τη φιλοξενία, αλλά και τη συμμετοχή του Γραφείου Νεότητας στη Γενική Γραμματεία Θρησκευμάτων, αλλά και το Γενικό Γραμματέα κύριο Καλαϊτζή. Ως επίσης να συγχαρούμε για την εκδήλωση αυτή τις εξαίρετες εκπαιδευτικούς και τους εξαίρετους εκπαιδευτικούς που είμαστε συνοδοιπόροι στις δράσεις αυτές, και με την ευχή σύντομα μιας δημιουργίας αντίστοιχων δικτύων και στους τομείς νεότητας των Ιερών Μητροπόλεων της χώρας μας. Και περαίνοντας, θα ήθελα, κύριε Μάτσα, να μας δώσετε μία συμβουλή, την οποία να την πάρουμε ως φυλαχτό και να πορευτούμε στη ζωή. Έχετε περάσει τόσα. Ξεκινήσατε, μας μιλήσατε για συναισθήματα όμορφα, μετά συναισθήματα φόβου και μετά δεν το βάλατε κάτω, δεν αφήσατε τίποτα, συνεχίσατε. Θα θέλαμε μια συμβουλή για να την πάρουμε ως παρακαταθήκη. Να μην ζήσουμε ξανά ποτέ τα παιδιά, να μην ζήσουν αυτά που ζήσαμε εμείς, τον φόβο, την τρομοκρατία, την αγωνία και όλα αυτά τα συναισθήματα που ζήσαμε ως παιδιά εμείς. Αυτό εύχομαι σε όλα αυτά τα νέα παιδιά, να μην τα ζήσουν, γιατί είναι φοβερά συναισθήματα που σε σημαδεύουν, αλλά σε κάνουν και πιο δυνατό. Πρόεδρε, μου να πιστεύω ότι αυτό που είχατε πει στα δικά μου παιδιά περιλαμβάνει τις πράξεις της προπαίδειας, πώς το λέμε, της αριθμητικής. Να ζεις με... Πώς το είχατε πει, να ζεις με πρόσθεση και όχι αφαίρεση. Και με να ζεις με πρόσθεση, χωρίς αφαίρεση, πολλαπλασιασμό, χωρίς διαίρεση. Αυτή την ευχή μου έδινε ο πατέρας μου ποτέ, πάντοτε. Βέβαια, έτσι. Σας ευχαριστώ και πάλι για την τιμή που μου κάνατε να απευθυνθώ σε όλους τους εκπαιδευτικούς, τον Σεβασμιότατο Αρχιεπίσκοπο και σε όλους τους μαθητές. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Μάτσα, νομίζω ότι εσείς δεν πήρατε ψεύτικη ταυτότητα, έτσι δεν είναι? Πήραμε ψεύτικες ταυτότητες. Εγώ έγινα Γεράσιμος Παπαδόπουλος. Και το Γεράσιμος μου έμεινε ως υποκουριστικό Μάκης από το Σαμουήλ, που είναι το πραγματικό μου όνομα. Το Γερασιμάκης μου έμεινε και το Μάκης, και το Μάκης είναι κατάλοιπο του δεύτερου ονόματός μου που είχα. Άρα, δηλαδή το Μάκης είναι αυτό που σας κληροδότησε το κρυμμένο παιδί, έτσι? Ναι, του κρυμμένου παιδιού είναι. Κληρονόμια του κρυμμένου παιδιού είναι το Μάκης. Το όνομά μου το πραγματικό είναι Σαμουήλ. Ο πατπούς μου λεγόταν Σαμουήλ. Και το όνομα της ταυτότητός μου είναι Σαμουήλ Μάτσας. Αλλά εγώ παρέμεινα στο υποκουριστικό του κατοχικού μου ονόματος. Όπως σας φώναζε Λινιό. Έτσι, ακριβώς. Μάκη σου λέω. Και ρωτάνε, νομίζω τα παιδιά, σώθηκε όλη σας η οικογένεια? Είχατε την τύχη να σωθεί όλη σας η οικογένεια? Όχι, δόξα τω Θεώ, σώθηκε όλη η οικογένεια, ναι. Ωραία. Ναι, όλη η οικογένεια. Ήταν ένα από τα ευχάριστα παραδείγματα. Ναι. Αυτά, νομίζω, κυρία Αντωνίου, αυτά θέλετε να ρωτήσετε, αν άκουσα καλά. Σωστά? Ωραία. Λοιπόν, κλείνοντας λοιπόν,
αυτή την όμορφη εκδήλωση. Να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τον κύριο Μάτσα, όλους όσοι παρευρεθήκατε εδώ μαζί μας. Και αυτό το οποίο παρακίνησε όλους μας, όλους τους εκπαιδευτικούς του δικαίου που έχουμε συζητήσει μεταξύ μας, δεν είναι απλά να κρατήσουμε ζωντανή τη μνήμη του Ολοκαυτώματος, αλλά και γενικότερα να καταπολεμήσουμε κάθε ιδέα ρατσισμού και μυσαλλοδοξίας. Γιατί γενικότερα οι ιδέες του ρατσισμού και της μυσαλλοδοξίας, όπως προείπε ο πατριαρέξιος, οδήγησαν στο έγκλημα των εγκλημάτων. Γι' αυτό, αν δεν θέλουμε λοιπόν οι σπόροι των ιδεών να δώσουν ξανά δηλητηριώδεις καρπούς, πρέπει να μιλάμε κάθε χρόνο ζωντανά, δυνατά και να κρατήσουμε ζωντανή. Σας ευχαριστώ όλους. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ από την καρδιά μου. Και εμείς. Χαιρετώ. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Γεια σας. Καλή συνέχεια. Επίσης. Ευχαριστούμε.